Είμαι πολύ χαρούμενος που επέστρεψα στη Μονακό. Βρήκα παλιούς φίλους και ανθρώπους που περάσαμε πολύ καλά το προηγούμενο εξάμηνο και είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. Δεν έχω δει ακόμα κάποια παιχνίδια της ομάδας, απλά έχω ενημερωθεί ότι έχουμε κάνει ένα πάρα πολύ καλό σύνολο και με τον νέο προπονητή και είμαι πολύ χαρούμενος που υπάρχουν αυτές τις δυνατότητες στην ομάδα. Εννοείται, δεν το συζητάμε αυτό. Νομίζω ότι η Μονακό αξίζει να είναι στην πρώτη κατηγορία της Γαλλίας και η φετινή χρονιά νομίζω είναι κατάλληλη για να πετύχουμε αυτό το στόχο. Θα χρειαστώ σίγουρα κάποιες μέρες για να κάνω λίγο και εγώ την προετοιμασία μου, γιατί είμαι λίγο πίσω σε αυτό το τομέα, αλλά είμαι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και θα μπορώ σε σύντομο χρονικό διάστημα να βοηθήσω.